Είμαστε ρε παιδιά, πού είμαστε, πού είμαστε ρε Πέγγι, εδώ Peggy. Είμαστε. Πού είμαστε, είσαι εδώ, έχεις πάρει θέση, έχεις κάτσει, όλα ναι. Εντάξει. Όλα. Γιάννη, είναι όλα όπως πρέπει τέλεια. Να είναι. Τέλεια. Για να δείξω λίγο και τον ντύσιμό μου, σε παρακαλώ. Πέγγι, πες σήμερα. Απίθανος, πάντα είσαι. Δηλαδή, τώρα παιδιά, να σας πω κάτι. GNTM τώρα πήγαν εκεί πέρα, Γιάννη, κάτι ψηλή, κάτι λιγνή, κάτι έτσι, κάτι αυτό, χωρίς προσωπικότητα. Θα μου πεις γιατί δεν πήγες. Όχι, αγάπη μου, δεν θα με κρίνεις εσύ εμένα. Εγώ που έχω βγάλει μοντέλα και μοντέλα στη ζωή μου, που μου ήρθαν οι πασαρέλες και τις κλώτσαγα στα πόδια μου, θα μου πεις εσύ αν κάνω ή δεν κάνω. Δεν θα μπω στη διαδικασία. Δεν μπορώ. Εσύ δεν μπορώ έχεις να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ότι κάνεις. Ναι, αλλά δεν θα το. Μα αυτός που μπορεί και κάνει, δεν είναι αυτός που φωνάζει. Είναι σαν το σκύλο που λένε που γαυγίζει, που δεν δαγκώνει. Αυτός που θα σε δαγκώσει. Εμένα μ' άρεσε όμως φέτο όλο αυτό. Ναι, ωραίο, δεν λέω. Αλλά αυτός που θα σε δαγκώσει. Καλύτερο είναι αυτός που θα σου φωνάξει. Χρονιές, ναι, ότι είναι πιο ωραίο γενικότερα στημένο. Mm. Είναι πολύ πιο ωραίο. Αλλά. Εν αντιθέσει με κάτι άλλες εκπομπές που ναι, είναι. Καλά, εντάξει, τηλεόραση. Εγώ πρέπει να πάω να αναλάβω 2-3 κανάλια. Mm. Να φτιάξω λίγο το image πώς βγαίνουν. Διότι τώρα υπάρχουν κανάλια τα οποία είχαν πολύ μεγάλο prestige στα μάτια μου και τώρα το έχουν χάσει. Γιατί όλα έχουν βάλει μέσα και λίγο το ridiculous. Και εντάξει, παραγίναμε όμως, Πέγγι. Αυτό δεν είναι τηλεόραση. Και εγώ δεν μπορώ να μεγαλώνω. Λέει, δεν μπορώ τα παιδιά που έχω μεγαλώσει, που βλέπαν την εκπομπή τόσα χρόνια και πλέον εδώ είμαστε, που τα μεγαλώνω με το σεις και με το σας ξαφνικά να γίνανε και να βλέπουν αυτές τις λέξεις και αυτά που γίνονται. Δηλαδή, δεν γίνεται τώρα από 15 άτομα, η μία ροζ βίντεο, η άλλη κόκκινο, κίτρινο, μπλε, ο άλλος έτσι, ο άλλος. Όλοι κάτι έχουν. Δηλαδή, και να το ψάχνεις, δεν θα το βρίσκες. Κατάλαβες, θέλω να σου πω. Και, εντάξει, ο κόσμος είναι αγανακτισμένος αυτά. Ναι, αλλά ρε παιδί μου, πόσο, δηλαδή και εγώ κάποια στιγμή, λέω δεν γίνεται, δεν γίνεται. Εγώ νομίζω ότι δεν έχουν κατάλληλους ανθρώπους να επιλέγουν το τι... Όχι, απλά επιλέγουν με βάση αυτό. Άκουγα σήμερα το πρωί σε ένα ραδιόφωνο ότι λέγανε ότι τελικά καταλήξαμε ακόμα και το παιχνίδι της μόδας πιο πολύ εκεί, να είναι... χαρακτήρες και όχι μόδα. Δηλαδή επιλέγουμε έναν χαρακτήρα... Συγγνώμη, τι μόδα δείχνει. Ναι, όχι, λέω επιλέγουμε έναν χαρακτήρα πια. Αυτόν που θα τα βροντίξει, αυτόν που θα την πει στην άλλη, αυτόν που θα μπει μέσα και θα είναι καπάτσα. Ακριβώς. Και δεν επιλέγουμε το modeling. Καθόλου. Ενώ το πρώτο, αρχικά πριν 3-4 χρόνια, ήταν πολύ καλύτερο. Τώρα είναι, όλοι το λένε, δηλαδή σε όλες τις εκπομπές. Δεν μπορούμε να βλέπουμε άλλο τέτοιο. Λέω, μη βλέπετε. Ναι, μα δεν μπορούμε να βλέπουμε, δεν μπορούμε να βλέπουμε να την κλείσετε. Ραδιόφωνο με ωραία μουσική και τελείωσε. Ναι, ή βλέπουμε, ρε παιδί μου, το εδώ είμαστε. Κάθε μέρα και πρωί και βράδυ σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Και μετά στο Αλέξανδρος Πετρίδης, στο κανάλι μας στο YouTube. Δηλαδή, έχουμε τόσες επιλογές. Δηλαδή, σήμερα θα σας δώσω λύσεις για προβλήματα. Θα σας πάω μετά σε πολύ ωραίο θέμα που έχουμε ετοιμάσει μόνο για εσάς. Μπερδεύονται με το τηλέφωνο του σταθμού, με το τηλέφωνο το δικό μου και παίρνουν και... Και τι σου λένε. Ναι, να δώσουν το θέμα. Όχι, και σε σένα. Πες το τηλέφωνο, σου πούν το θέμα που θέλουμε να συζητήσουμε. Στο 210-96-23-315. Άμα σου πούνε ότι η κυρία Δαμουράκη θέλει να μου συζητήσει αυτό, θα το συζητήσουμε την επόμενη εβδομάδα. Αλλά δεν λένε αυτό. Εντάξει, λοιπόν, δεν έχουμε πρόβλημα. Και παίρνουν εδώ πέρα και λένε θέλω να μιλήσω με την κυρία Δαμουράκη. Στο γραφείο της θα μιλήσεις προσωπικά. Εδώ θα μιλήσεις για αυτά που θα πούμε στον αέρα. Και θα δεν είμαι εγώ πολύ προσωπικού εκείνο. Σου εγώ θα τα πεις μαζί της. Το 210-96-23-315. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα τώρα να πω. Και σήμερα θα γυμναστούμε κιόλας σε πολύ λίγο. Έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, όπως έχουμε κάθε μέρα. Έχουμε πολύ ωραία πράγματα να συζητήσουμε. Βέβαια, η καιρή, ξέρεις, είναι δύσκολη. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα πάρα πολύ αυτό το διάστημα να σας έχω όλους μαζί και δύο και τρεις. Αλλά τηρώντας όμως και τους κανόνες και τις αποστάσεις ασφαλείας και εμείς τηλεοπτικά, ναι. Παρόλο που εμείς όλοι έχουμε υποβληθεί στα τεστ και. Να είμαστε σίγουροι, αλλά δεν μπορώ να σας συμπτύξω και να σας έχω όλους μαζί. Σταματήσαμε τα φιλιά μας, σταματήσαμε εντάξει, αλλά τι να κάνουμε, άλλωστε το φιλί δεν είναι μόνο αυτό που το δίνεις, γιατί κατά καιρούς όλοι έχετε λάβει και το φιλί και ήταν του Ιούδα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, και να μην λάβετε φιλί, δεν πειράζει, αρκεί να το πιστεύει ο άλλος ότι σας το δίνει. Θέλω να σου πω ότι πολλές φορές μπορεί ένας άνθρωπος να μην σε φιλήσει πραγματικά, αλλά να σε αγαπάει και να σε φιλάει με την ψυχή του τόσο πολύ. Και υπάρχουν και άλλοι που σε φίλησαν και όταν τους έδωσε το χέρι να στο φιλήσουν, στο δάγκωσαν. Κατάλαβες. Βέβαια θα μου πεις και τι έγινε. Τίποτα. Αλλά δεν έχει καμία σημασία.
Αυτά τα δύο, Γιάννη, σε παρακαλώ να επανατοποθετηθούν. Ήθελα τώρα να πάμε να μιλήσουμε για ένα θέμα πάρα πολύ ιδιαίτερο. Γιατί το μέλλον, να το πω έτσι, ή και το παρελθόν που πολλές φορές προδικάζει ίσως και το μέλλον, αυτό θα το πεις στον καθέναν κατηδίαν στα ραντεβού που κάνεις είτε τηλεφωνικά, είτε μέσω Skype, είτε από κοντά. Ακριβώς. Αν και τα περισσότερα πια όπου και να είναι τα κάνεις τηλεφωνικά. Και για τους καιρούς που ζούμε, τώρα, αλλά και λέει καθένα. Τώρα λόγω του κορονοϊού δεν δέχομαι στο γραφείο μου, κάνω συνεδρίες μέσω τηλεφώνου ή Skype ή Messenger και που τέτοια. Δεν αλλάζει τίποτα στην πρόβλεψη. Δεν αλλάζει τίποτα, γιατί και στο γραφείο μου να έρθουνε, όταν ερχόντουσαν, δεν μου φέρνανε και τα υπόλοιπα άτομα που έχω να αναφερθώ. Εσαφώς. Ο κόσμος το ξέρει όμως όχι, και μου δίνει θέλω πολύ να πω εμπιστοσύνη ότι και σε σαν μελλοντολόγος στην εκπομπή δεν μπορώ να βγω και να πεις τα εσώψυχα του καθενός και να προβλέψεις. Αυτό γιατί, δεν γίνεται. Γιατί αυτό είναι κατηδίαν. Αλλά σαν σύμβουλος της θεματικής διαχείρισης μπορείς να συμβουλέψεις τον κόσμο ακριβώς. Όλο από όπου και να είναι. Ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού μας που είδαμε τελευταία να καταστρέφει ανθρώπους, που όμως μπορεί να είναι και εσωτερική δύναμη για την προσωπικότητα, αλλά πιστεύω ότι είναι για μένα είναι ο εχθρός που κρύβουμε μέσα μας πολλές φορές και δεν το καταλαβαίνουμε, είναι ο εγωισμός. Ο άνθρωπος πρέπει να έχει εγωισμό, που σημαίνει για μένα μέχρι ένα σημείο προσωπικότητα. Ακριβώς. Υπάρχει όμως και ο εγωισμός που χωρίς να το καταλάβεις είναι η καταστροφή, η καταστροφή σου. Είναι αυτός που σε πολέμησε και σε έφτασε στο μηδέν. Και τι πολλοί είναι για σένα εγωισμός? Έχουν πολύ. Είναι το ανεπτυγμένο πάρα πολύ ο εγώ, χωρίς να συνδυάζεις και την άποψη ή τη θέση του δίπλα σου, του συντρόφου σου, της γειτονιάς σου, το οτιδήποτε. Τα βλέπεις δηλαδή μόνο ό,τι αφορά για σένα. Και το ισχυρίζεσαι αυτό πάντα, χωρίς να βάζεις, είπαμε, και του άλλου την άποψη ή και το δικαίωμα του άλλου. Είτε του γείτονα, ούτε το από κάτω. Έχουμε πει παλαιότερα, ας πούμε, ότι δείχνουμε πολύ αγάπη για τα ζώα και δεν μπορούμε μέσα σε ένα, να έχουμε 3 και 4 και 5 κατοικίδια μέσα σε ένα διαμέρισμα, γιατί μπορεί ο διπλανός μας να ενοχληθεί. Και λέει, άμα σ' αρέσει, άμα δεν σ' αρέσει, αυτό είναι. Τι θα πει αυτό είναι? Αυτός είναι υπέρτατος εγωισμός που σε κάνει να ενοχληθεί ο διπλανός, να μην ανέχεται το οτιδήποτε πλέον από σένα, να τον κάνεις επιθετικό προς τα σένα, όχι μόνο να σου δίνει αρνητική ενέργεια, αλλά για οτιδήποτε να θέλεις, να μην είναι ο βοηθός σου, σαφώς, ο συμπαραστάτης σου, ο άνθρωπος που βγαίνεις και λες καλημέρα και σου γεμίζει η ψυχή, κατάλαβες. Mm-hmm. Πρέπει πάντοτε να βάζουμε στην άποψή μας και τα άτομα που μένουμε μαζί, που έχουμε επαφές μαζί και οτιδήποτε, όχι μόνο το εγώ. Σαφώς. Ο εγωιστής άνθρωπος για σένα είναι πάντοτε αυτός που έχει δύναμη ή που δεν έχει τίποτα και έχει μόνο εγωισμό? Κοίταξε, η δύναμη είναι τελείως διαφορετική. Και για να κάνεις αυτό που θέλεις, δεν χρειάζεται να δείχνεις εγωισμό. Μπορείς να το κατορθώσεις πολύ πιο εύκολα. Με το να δείχνεις αγάπη, υπομονή, αγάπη, επιμονή. Υπομονή, ναι, και να έχεις και τη συνείδηση πότε μπορεί να γίνει αυτό, όχι αμέσως αυτό θέλω, ό,τι θέλω. Έτσι, για να λαμβάνεις ενεργειακά στοιχεία δυνατά και να γίνεται η κάθε επιθυμία σου πραγματικότητα, πρέπει πάντα να έχεις τη σκέψη σου πώς εξυπηρετώ τον άλλον, πώς του δίνω τον άλλον. Από το απλό μήνυμα που του δίνεις, τη σκέψη που έχεις για αυτόν και οτιδήποτε άλλο για να σου έρχονται σε ένα πληθώρα πράγματα τα οποία θα σου κάνουν ευτυχισμένη τη ζωή σου. Ναι. Είναι πολύ κακός ο εγωισμός. Πού ο εγωισμός νομίζεις ότι τελευταία τον συναντάς ότι είναι λίγο πιο ανεπτυγμένος? Στα προσωπικά μας, στα επαγγελματικά μας. Δεν έχει σημασία, δεν έχει. Αυτό. Μπορεί να γίνει και μπορεί να έχει μία, ας πούμε, περίπτωση να είσαι σε ένα γραφείο, ο προϊστάμενός σου, γιατί πρέπει να σε βάλει, δεν μπορεί το αφεντικό να ασχοληθεί με σένα, έχει τον προϊστάμενο. Ο προϊστάμενος πάλι θα δώσει τον ανώτερο και έχει βάλει κάποιες αρχές και αναγκαστικά πρέπει να σε περιορίζει κάτι πράγματα. Δεν μπορεί να πεις, δεν με χωνεύει, με ζηλεύει. Τι να ζηλέψει?
Εννοείς ότι ο καθένας έχει τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του και τα περιθώρια του και ναι, τα όρια του. Που αυτός εκεί και γίνονται διαπληκτισμοί μεγάλοι μέσα στις δουλειές, αρχίζουν μετά οι κόντρες, γιατί και ο άλλος θα σου κάνει την κόντρα του και εκείνος και τα άλλα. Και γίνεται το και σου κάνει τη δική σου ζωή. Τελικά γίνεται η ζωή σου δύσκολη. Ναι. Τι είναι αυτό? Δεν ανοίγει δρόμο δηλαδή. Το ίδιο μέσα στην οικογένειά σου, το ίδιο μέσα στους συγκάτοικους που έχεις, ακόμα και στο δρόμο. Από εγωισμό, γιατί θέλουν, αφού έχεις σήμα να σταματήσεις, χρυσέ μου, γιατί πας να πέσεις μπροστά στο δρόμο, εσύ έχεις σήμα, stop. Ο εγωισμός σε κάνει να μην δέχεσαι τον άλλον. Και τι κάνει, βγαίνει έξω και σε βρίζει από τον παράθυρο. Και που σε βρίζει. Αν έχεις πολύ δύναμη μέσα σου, ό,τι και να με βρίσει, δεν είναι βρισιά να με πει εμένα χοντρή, γιατί είμαι εύσωμη. Ναι. Εντάξει. Ακόμα και το πιο άσχημο να με πει, ναι, ξέρω εγώ, εγώ ξέρω τον εαυτό μου, είμαι. Άρα δεν είμαι. Δεν ανταποκρίνεσαι και δεν απαντάς. Καθόλου, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά έχει γίνει πολύ τελευταία αυτό. Με τις συνθήκες που διαβιώνουμε και τις καταστάσεις που διαβιώνουμε, ο κόσμος έχει γίνει πολύ επιθετικός στο δρόμο, κοιτάει μόνο την πάρτη του, δεν τον ενδιαφέρει. Ακόμα και αυτό με τη μάσχα που δεν θέλουν πολύ να φορέσουν μάσχα. Ναι, αλλά λέει τώρα ότι μέχρι αυτό φορώ αν αρνείσαι τη χρήση της μάσχας. Βέβαια, με ποιο δικαίωμα εμένα μου κινδυνολογεί στη δική μου τη ζωή. Με ποιο δικαίωμα. Λέει δεν θέλω. Τι θα πει δεν θέλεις. Μην κυκλοφορείς. Ναι. Είναι απλό. Έχεις το δικαίωμα να μην κυκλοφορείς. Να μην κυκλοφορείς. Αλλά δεν έχεις το δικαίωμα να θέτεις σε κίνδυνο δικαίωμα, τη δική πούμε, μου τη ζωή. Κάθεσαι και παραπλανείς, ας πούμε, τον άλλονε. Υπάρχουν πιο ευαίσθητοι, ευάλωτοι, οτιδήποτε κόσμος, που τους παραπλανείς και λες δεν υπάρχει ιός. Μωρέ ότι υπάρχει. Είναι αποδεδειγμένο ότι κάτι είναι. Μπορεί να μην το λένε τάδε, να το λένε δίνα. Έτσι δεν είναι. Μα τον κάνανε. Δεν πρέπει να προφυλαχθείς. Δεν πρέπει να έχεις σεβασμό στον ίδιο, στον εαυτό, στην οικογένειά σου, παρόταν σου έρχεται. Μου έχει τύχει. Και να μου λέει, αχ, αυτά που κορόιδευα, κυρία Δαμουράκη, τι να κάνω τώρα. Λέω, γιατί τα κοροϊδεύεις. Τελικά αυτά που κοροϊδεύουμε, που λένε ότι τα λουζόμαστε, είναι, είναι αλήθεια. Κύκλος. Ό,τι κάνουμε, σε οτιδήποτε, είναι ο κύκλος που θα αποδοθεί σε εμάς. Χωρίς να το απαραίτητα περιμένεις. Το ίδιο ή με άλλο μπορεί να έχει πάρει άλλη μορφή. Μπορεί, κοίταξε, να έχει πάρει άλλη μορφή, θα πονέσεις το ίδιο που έδωσες εσύ. Αυτό είναι σίγουρο στο κύκλο της ζωής. De facto. Και το καλό πάλι επιστρέφεται. Ναι. Άρα λοιπόν, όσο πιο πολύ γελάμε, όσο πιο πολύ από μέσα μας βγάζουμε τον αυτό καλό μας σε αυτό. Είναι το από μέσα. Θέλω να σου πω ότι το δήθεν καλό δεν επιστρέφεται. Oh. Αν εγώ δηλαδή λέω ότι κάθε Παρασκευή θα δίνω έτσι, θα σου δίνω 100 ευρώ έτσι να ψωνίζεις, να το παίζω καλός, αλλά δεν το κάνω με την καρδιά μου. Αυτό δεν πάει να πει ότι επιστρέφεται. Κοίταξε, επιστρέφεται η αλήθεια. Πρέπει να έχεις μια διαφάνεια. Να μην είσαι μιχός στον άλλον. Η μιχία δεν έχει να κάνει μόνο με το ερωτικό και το σεξουαλικό. Η μιχία έχει να κάνει το πόσο καθαρά είσαι καθαρός απέναντι του άλλου. Είτε το γνωρίζεις, είτε δεν το γνωρίζεις. Και πρέπει να έχεις ένα σεβασμό. Δεν μπορεί να αδειάσεις τα χέρια σου κιόλας με μίας να πάρει να του δώσει. Δηλαδή δεν είναι γιατί δίνεις ένα όβολο, ας πούμε, σε αυτόν τον περαστικό, στο φανάρι, α, κέλυσες το πρόβλημά σου. Όταν όλη η άλλη λειτουργία μέσα σου, του εαυτού σου, έχει κακοήθεια και εμβάθεια για τον άνθρωπο που μένεις δίπλα, για το γείτονα, ακόμα και το πάρκιν που αφήνεις για να έχει περιθώριο να παρκάρει κάποιος άλλος, δεν βάζεις δηλαδή με λογική και με συνέστημα ότι και κάποιος άλλος μπορεί να εξυπηρετηθεί για οτιδήποτε, για οτιδήποτε. Ο εγωισμός και δύο οι άνθρωποι που είναι αλαζονικοί και έχουν την κακοήθεια μέσα τους. Αυτός που έχει τον εγωισμό, αυτός που έχει την κακοήθεια, υπάρχουν ο άνθρωποι που καταστράφηκαν από έναν εγωισμό. Όχι, και ακόμα και δεν το κατάλαβαν. Χιλιάδες, πολύ. Ναι. Και το έχεις μέσα σου, είναι, πώς να σας πω, είναι τον χειρότερο ιό που έχετε μέσα, ναι, σας. Ναι, έτσι πιστεύω και εγώ. Ναι, ο χειρότερος ιός που υπάρχει. Νομίζω ότι ο μεγαλύτερος εχθρός είναι ο εγωισμός και η κακοήθεια. Που μπορεί να σε καταστρέψει, σε κάνει όπως κακό, είπα κάποια, ναι, στιγμή, μην το ψάχνεις τους άλλους, ψάξ' τον μέσα σου, εκεί κρύβεται. Ακριβώς. Γιατρεύεται.
Θέλει πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Γιατρεύεται, γιατί έχω κάνει τέτοιες θεραπείες πάρα πολύ, που ήταν σε μικρά στάδια. Και υπάρχουν και άνθρωποι, γιατί είπαμε, ο άνθρωπος ή ο κόσμος που θέλει να κάνει κάτι και δεν του πηγαίνει καλά και θέλει να κάνει μια θεραπεία, έχει λοιπόν, υπάρχει ένα αβαντάζ σε μένα ότι το θέλει. Κατάλαβες. Ο άλλος, δεν μπορώ εγώ στα καλά καθούμενα σε έναν που βλέπω, ξέρω εγώ, να του πω, έλα εδώ να σε θεραπεύσω. Γιατί θα το πάρει και αλλιώς, ξέρω εγώ, και τι θα μου κάνεις. Όχι ότι δεν έχω κάνει πολλές τέτοιες προσπάθειες με καλοσύνη και με... για να βοηθήσεις κάποιον. Για να βοηθήσω, είτε αυτό είναι άτομο που είναι δίπλα ή ξέρω εγώ σε ένα νοσοκομείο ή οτιδήποτε που μπορώ να του δώσω τη δυνατότητα, τον τρόπο πώς θα σκεφτεί, πώς θα αντιδράσει, πώς θα χρησιμοποιήσει κάποια μέθοδο για να αλλάξουν κάποια πράγματα. Και η μέθοδος δεν είναι ψέμα, απλά δεν είναι αυτό που εσύ σκέφτεσαι, αλλά που ο άλλος έχει περισσότερο υπόψη του, δηλαδή αυτό που ευχαριστεί τον άλλον. Πώς είναι, ας πούμε, το φαγητό που λέμε εσύ θέλεις μακαρόνια, αλλά τα θέλεις, αλλά αντέντεπο, ναι, εντάξει, και όχι πολύ καλά βρασμένα και ο άλλος. Δεν μπορείς να το επιβάλλεις αυτό. Κατάλαβες. Αλλά να του δεις τον τρόπο. Πρέπει λοιπόν εγώ να το μαγειρέψω, αφού είναι να έρθεις εσύ στο σπίτι μου, τα μακαρόνια με τον τρόπο που θέλεις να τα φας εσύ, όχι εγώ. Ναι. Είναι το ίδιο στη συμπεριφορά, είναι το ίδιο στην καθημερινότητα, είναι το ίδιο η προσπάθεια. Και βέβαια, πάρα πολλές φορές, σε ένα χώρο, πας ας πούμε σε μια δημόσια υπηρεσία, δεν μπορείς να φωνάξεις τον υπάλληλο, γιατί έχει κάποιο δεδομένο που το κάνει έτσι, κάποια αρχή του. Είναι έτσι. Είναι εκεί για κάποιο, έχει κάποιες εντολές να υπηρετήσει. Ακριβώς. Δεν αποφασίζει. Ακριβώς. Βέβαια, θα σου πω ότι υπάρχουν σε όλες τις θέσεις και δει στο δημόσιο και άνθρωποι που κάνουν κατάχρηση πολύ της θέσης πολύ και των δικαιωμάτων που έχουν. Και το δηλαδή, πρώτο επειδή από είναι, όλα μας επειδή σου πω είναι εκεί, σου λέει ότι του λέει, μπορείτε να κάνετε λίγο, να περιμένετε. Αν θέλετε να εξυπηρετείτε, θα περιμένετε. Μα τι να περιμένω, κούκλα μου, γι' αυτό είσαι εκεί, για να με εξυπηρετήσεις. Αφού μιλάς, αφού τρως, που απαγορεύεται να τρως την ώρα της εργασίας σου, πρώτον. Δεύτερον, απαγορεύεται να φεύγεις, που πάτε στους προϊσταμένους όλοι και παίρνετε άδεια. Είχα μαγαζιά και, με τα ρούχα και φεύγανε εν ώρα υπηρεσίας, που εγώ τους πλήρωνα στην εφορία μου, πλήρωνα στους δασμούς μου και έφευγε να πάει να ψωνίσει στη γειτονιά. Γιατί? Ναι. Ή το άλλο το χειρότερο, που θεωρούν ότι είναι τσαρδί τους ο χώρος. Τι δουλειά έχει να έχω τις ζωγραφιές, τα μπιμπελό, τα χατάκια που είναι της γιαγιάς, της θείας, του μωρού, του εγγονού μου. Γιατί μου μολύνεις το περιβάλλον που βλέπω. Πρέπει να είναι καθαρό, κατάλαβες, δεν έχει σεβασμό. Ο καθένας σου είπε από τη μεριά του, αλλά κι εγώ είμαι υποχρεωμένη να σεβαστώ τον υπάλληλο, είτε αυτός είναι του ταχυδρομείου, είτε της εφορίας, είτε της αστυνομίας, ή οτιδήποτε. Να έχω έναν σεβασμό. Έτσι ο δεν σεβασμός, καταρχήν, νομίζω ότι έτσι ξεκινάει και εκεί κλείνει και το θέμα, ότι ο σεβασμός ξεκινάει πρώτα από τον ίδιο μας τον εαυτό. Αν δεν σεβόμαστε τον εαυτό μας, τότε δεν θα σεβαστούμε μεγάλο και τους εγωισμό άλλους. Και ο εγωισμός θα μας φέρει σε πάρα πολύ άσχημες και δύσκολες θέσεις στην καθημερινότητά μας, γιατί και από τη φύση και μόνο, με το άτομο που έχεις μία κακοήθεια, μία έχθρα, θα τύχει να τον έχεις ανάγκη. Δεν υπάρχει, παιδιά. Σαφώς. Και φανταστικό. Το μυρμήγκι, όπως έλεγε η γιαγιά μου, θα σχολιάσει, και το μυρμήγκι, λέει, κάποια στιγμή που το πατάμε, και το, η φύση και η ζωή κάποια στιγμή για κάποιο σκοπό το έχει ανάγκη. Και αυτό εξυπηρετεί κάτι, ακόμα και το μυρμήγκι. Ακριβώς. Λοιπόν, βέβαια το φοβερό στη ζωή είναι το μυρμήγκι, ας πούμε, που ο ελέφαντας υποτίθεται ότι το πατάει. Ξέρεις, τελικά αυτό, πολλές φορές δεν ξέρουν, θα τον γυρίσει και ανάποδα τον ελέφαντα. Έχει δεν ξέρουν αυτό την απολαβή της ευτυχίας και της γαλήνης, γιατί ο κόσμος χαρακτηρίζει τι έχω να λάβω μόνο στο οικονομικό. Η ευτυχία, η γαλήνη, τη δημιουργείς εσύ στο περιβάλλον σου, στη ζωή σου και έχει, τι να σου πω, απόλαυση, πολύ απόλαυση. Όταν ξέρω να ρυθμίζω τις επαφές και τις επικοινωνίες με τον άλλον, με σεβασμό τον άλλον. Βεβαίως.
Peggy, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε και τα δικά σας ερωτήματα και στο Μια Peggy ολόκληρη Λαμουράκι. χρονιά. Έχουμε ολόκληρο το χρόνο να σχολιάσουμε πάρα πολλά. Εδώ είμαστε για σας όλους. Για να λύσουμε αυτά τα ψυχολογικά σας. Γιατί τα πάντα είπαμε, είμαστε εμείς. Δηλαδή εννοώ ότι από τον ίδιο μας τον εαυτό, όταν πιστέψουμε, βοηθήσουμε, μας βοηθήσει κάποιος ειδικός, μπορούμε να λύσουμε πάρα πάρα πολλά από τα προβλήματα πολλά, που είναι τροχοπέδι στη ζωή μας και μπορεί να μας φέρουν και στο απόλυτο μηδέν. Σε αποδεσμεύω, γιατί ξέρω ότι έχεις τα τηλεφωνικά σου ραντεβού με όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Πάω σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, βγάζω τις απαραίτητες φωτογραφίες μου και έρχομαι για να συνεχίσω αυτήν εδώ την κατά τα άλλα θεσπέσια εκπομπή. Κοσμοχρώμ, για να αντέχουν στο χρόνο. Πλαστικό και ακριβικό οικολογικό χρώμα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Υβριδικό μονωτικό με δεκαετή εγγύηση τελευταίας τεχνολογίας. Χρώματα αθλητικών δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία για πολυτέλεια και ομορφιά. Και καλλιτεχνικά χρώματα κυμολίας all times σε μεγάλη ποικιλία. Κοσμοχρώμ, του κόσμου τα χρώματα. Η Printon Glass συνεχίζει και σήμερα την παράδοση στη μεταξωτυπική εκτύπωση υψηλών απαιτήσεων. Ελαχιστοποιεί τους χρόνους παραγωγής αλλά και παράδοσης, κάτι που απαιτείται πλέον σε ένα σύγχρονο περιβάλλον ανταγωνιστικότητας. Αποτελείται από ανθρώπους με υψηλή τεχνογνωσία που έχουν την ικανότητα να προσφέρουν δημιουργικές λύσεις κατάλληλα προσαρμοσμένες στις ανάγκες του εκάστοτε πελάτη. Προσφέρει λύσεις εκτύπωσης ακόμα και σε πολύ δύσκολες επιφάνειες με τη μέθοδο της μεταξωτυπίας, της χαλκομανίας αλλά και της ψηφιακής εκτύπωσης. Γιάννη, είδες ότι το... Τι? Αέρα. Ναι, το ξέρω ότι είμαστε αέρα. Αέρα στα πανιά μας. Αλλά, να σου πω κάτι. Είδες πώς μου πάει, ρε παιδί μου. Αλλά εγώ αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι, μου είπανε ότι, και το χρώμα, το χρώμα είναι καταπληκτικό. Κοίτα τι ωραίο που δεν είμαι το ντύσιμό μου. Καταπληκτικό. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Ήρθανε, τα στήσανε και φύγανε για να κάνω ζέσταμα. Λέει, πόση ώρα θα κάνουν να μπουν. Για να ξέρω. Παιδιά, παιδιά. Να μπούμε. Έλα, να μπείτε καλέ, να τα πείτε. Έλα να τα πείτε. Γιατί βγήκατε έξω, γεια. Έτσι. Ταιριάζουμε. Ναι, είδες, σήμερα αντίθηκα, έλα. Όχι, ποδαράκια εμείς. Από ποδαράκια. Έτσι. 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 Όπα, όπα. Τι έγινε, παιδιά, τι πώς κάνετε. Είμαστε. Μάτι, μάτι. Πώς είμαστε. Τι κάνετε, ξεκίνησες τις επιδείξεις. Ναι. Το είδα. Το είδα. Είδα fashion, είδα μόδα, είδα αυτό, είδα εκείνο. Πότε, λέω, καλέ. Πότε πρόλαβε, γέννησε, το παιδί ξεπετάχτηκε, πήγε στο σχολείο και ξεκίνησε και τις επιδείξεις. Όλα αυτά μέσα σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Εγώ μόλις την είδα, τρελάθηκα. Λέω μπράβο. Και το μωράκι ο μπαμπάς. Ναι. Είδες. Το κρατάει ο μπαμπάς. Είδες. Γι' αυτό είπαμε ότι ο μπαμπάς πρέπει να είναι πολύ σημαντική επιλογή στη ζωή μιας γυναίκας. Για να μπορεί η γυναίκα να αισθάνεται και ότι συνεχίζει τη ζωή της, ότι μπορεί ακόμα να ασχοληθεί με αυτά που αγαπάει και να είναι και μια σωστή μητέρα. Γιατί δεν πάει να πει ότι μια εργαζόμενη μητέρα δεν μπορεί να είναι και σωστή. Δηλαδή, ούτε πάει να πει ότι μια μητέρα, όταν δεν δουλεύει και είναι όλη μέρα στο σπίτι, ότι είναι απαραίτητα σωστή. Καταλάβατε, γιατί έχουμε δει και μητέρες που είναι όλη μέρα στο σπίτι και είναι χειρότερες. Και μητέρες όμως που δουλεύουν και έχουν πολλά στο κεφάλι τους, και όμως τα παιδιά τους και η οικογένειά τους είναι άψογα όλα. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι όλα είναι θέμα ανθρώπου. Όλα θέλουν ισορροπία. Εγώ, βέβαια, η αλήθεια είναι ότι τις ισορροπίες ξέρω να τις κρατάω. Βέβαια, ξέρω και με ένα μαγικό τρόπο και να σε ρίχνω από την ισορροπία σου. Γιατί όταν νομίζεις ότι έχεις ισορροπία, μπορούν να αλλάξουν τα δεδομένα. Γι' αυτό να προσέχετε. Λοιπόν. Μας απειλείτε? Όχι, δεν σας απειλώ. Ποτέ δεν έχω απειλήσει σε αυτή τη ζωή. Πάντοτε αυτό που κάνω είναι να προειδοποιώ. Γιατί όταν απειλείς, σημαίνει ότι φοβάσαι. Όταν προειδοποιείς, σημαίνει ότι ξέρεις. Μάλιστα. Τάδε έφη, Αλέξανδρος Πετρίδης. Υπογραφή. Γιατί εγώ την υπογραφή μου, άμα θα τη βάλω, θα τη βάλω. Έτσι. Να το ξέρετε. Τι έχετε σήμερα να μου δείξετε? Γιατί μου έχετε φέρει καταρχήν τρία βαράκια διαφορετικά. Ξεκινάω από εκεί. Θα πάρουμε εμείς με το μικρό βάρος.
Και εσύ θα πάρεις αυτά εδώ να μας βοηθήσεις μετά. Α, θα παίξω κι εγώ. Μετά. Ωραία. Εσύ με το μεγάλο βάζει. Ναι, εντάξει, παιδιά, εγώ στο γυμναστήριο παίζω 25. Γιατί είδα όσο ήμασταν μέσα εμείς, εσύ έκανες το ζεσταμά σου. Την προθέρμανση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η προθέρμανση είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Όπως και η αποθεραπεία, έχουμε πει. Και η αποθεραπεία. Πολλές φορές την αποθεραπεία μπορεί να την ξεχνάμε, αλλά την προθέρμανση είναι πολύ σημαντικό να μην το ξεχνάμε. Κάθε πράγμα το οποίο πρέπει να ξεκινήσει για να δουλέψει καλά, είτε είναι αυτοκίνητο, είτε είναι air condition, είτε είναι ό,τι θες και φαγητό, δεν το βάζεις αμέσως προθερμένη στο φούρνο. Στους 200 βαθμούς ναι. Και μετά βάζεις το φαγητό να αρχίσει να ψήνεται. Θέλω να σου πω ότι κάθε τι πρέπει να το προθερμάνεις. Και πρώτα. Δηλαδή, και ξεκινάς, ναι, τα προκατακτικά. Έτσι, όλα στη ζωή, μέχρι να τα φτάσεις εκεί που πρέπει, Γιάννη, προθερμένεις λίγο το πράγμα και μετά έρχεσαι και το ψήνεις. Και το ψάρεις στα χείλη. Και το τρως. Ναι, ναι. Μπορεί να είναι και έτσι. Λοιπόν, σήμερα, επειδή εδώ είμαστε, ναι. Την προηγούμενη φορά φίλες ήμασταν και... αλλού. Όχι. Τι. Ήμασταν στο Μη Μου Πεις παλιότερα. Όχι. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Ναι. Στην εκπομπή, λέω. Επειδή πολλές φίλες και φίλοι που μας παρακολουθούν, μου λέει, Θοδωρή, θέλω να δείξεις. Έχουμε πόνους, λέει, στους ώμους. Έχουμε χαλάρωση στα μπρατσάκια μας, πίσω από το χέρι. Το έχουν οι γυναίκες. Ναι. Και... Και είναι ένα δύσκολο σημείο, πρέπει να σου πω, και που δεν παίρνει και πλαστικές, το ξέρεις το σημείο αυτό, ναι. Μπορεί δηλαδή, να σε τσίτα εδώ παντού. Αυτό το κομματάκι δεν παίρνει εύκολα επεμβάσεις, έως και καθόλου. Ναι. Μαζεύει, έχουμε μοιάσεις ώρες οι λίπους, είναι και η ηλικία σιγά-σιγά. Γι' αυτό πρέπει να βάζουμε, όπως έχω πει, να βάλουμε άσκηση, να κουνηθούμε λίγο και στο σπίτι. Δηλαδή, οι κυρίες που μας βλέπουν τώρα, που μαγειρεύουν και βλέπουν την εκπομπή, ή που είναι στην κρεβατοκάμαρα, να σηκωθούν και να κάνουν 10-20 λεπτά. Βέβαια, Θοδωρή μου, δεν ξέρω τώρα αν κάποιος είναι στην κρεβατοκάμαρα και βλέπει εμάς. Εάν μπορεί να σηκωθεί εύκολα από το κρεβάτι του, συγγνώμη που θα σου το πω. Όταν, αλλά... όταν έχουμε γυμναστική, σηκώνονται. Α, εντάξει, οκ. Okay. Για να δούμε. Οπότε θα μας. Αχ, τι ωραίο που είναι αυτό το πλάνο, Γιάννη, να το κρατήσετε στο αρχείο 55. Να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Έχει ωραίο προφίλ από εκεί. Ναι, όλα μου τα προφίλ είναι ωραία. Καταρχήν είναι ίδια. Ξεκινάμε από εκεί. Λοιπόν. Έχει ισομετρία. Έχω ισομετρία. Όχι πάντα. Πάμε να δούμε λίγο τι θα κάνουμε και λίγο προθέρμανση, παρακαλώ, μια και έχουμε λίγο χρόνο. Πάμε. Βασικές δύο ασκήσεις προθέρμανσης. Μπορείς να μας ακολουθήσεις και εσύ από πίσω, είναι εύκολες. Λοιπόν, πάμε λίγο επιτόπια. Μπράβο. Σηκώνουμε σιγά σιγά χεράκια. Μπράβο. Φέρνουμε τους καρπούς συνευθεία με τους ώμους, γροθιά τα χέρια μας, αντίχειρας απ' έξω και μένουμε στατικοί τώρα. Ανοίγουμε τα πόδια, σαν να τηλεκάνεις, μπράβο, ναι. Ελαφρώς λυγισμένα τα γόνατά μας. Και πάμε περιστροφούλες, δεξιά. Γυρνάμε. Κορμό, μπράβο. Μία δεξιά, μία αριστερά. Ωραία. Εσύ το κάνεις αντίθετα, Αλεξάνδρε. Εγώ για να σας βλέπω, θέλω και τους μπράβο. Δύο. Γύρισε, μου βλέπεις. Εδώ. Ψηλά, ο βραχίωνας, συνευθεία με τον ώμο μας. Πολύ ωραία. Καλησπέρα. Πάμε άλλες δύο επαναληψούλες. Και βάζουμε και πόδι τώρα. Άρα, μένουμε εδώ, επιτόπιο. Ενώ βάζουμε πόδι, σηκώνουμε γόνατο. Μένουμε πάλι στατική. Ψηλά χεράκια και πάμε. Δεξί. Αγώνας, αριστερό γόνατο, εδώ. Το έχουμε. Α, έλα, βρε. Πάμε, μπράβο. Ένα αλλάξει, το άλλο. Εδώ. Φύγαμε. Πάμε, ζέσαμε. Έλα. Μπράβο. Έλα. Πάμε. 12 επαναληψούλες, ένα αλλάξει. Εδώ. Μέτριο ρυθμό. Πολύ ωραία, αναπνοούλες. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκνέουμε από το στόμα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ανεβάζουμε σιγά σιγά παλμούς. Μένουμε πάλι, κατεβάζουμε χεράκια. Πάμε τώρα. Τα χέρια μας μπροστά. Πάλι γροθιά, σαν να τραβάμε λάστιχο. Τι θέλω, τα σεντόνια μας στο σπίτι, μας βλέπετε. Εγώ έχω βοηθό. Εσύ έχεις βοηθό. Τι θέλω από σένα. Τα χέρια εδώ πέρα. Να πιάσουμε το βοηθό. Να πιάσουμε το βοηθό να μας βοηθήσει και πάμε εδώ. Δεξί χεράκι πάνω. Σταθερός ο κορμός τώρα, βλέπουμε τα χέρια. Σαν να τραβάμε το λάστιχό μας. Το ζόρι. Κοιτάμε απέναντι. Μπράβο. Πάμε πάλι. 12 ένα λάξ. Εύκολο. Χαμηλά η ώμη μας. Μακρύς λαιμός. Πολύ ωραία. Πάμε άλλη μια φορά να αλλάξει. Πάμε αντικριστά τώρα. Κοιταζόμαστε. Εσύ μέτωπο στην κάμερα, Αλέξανδρε. Πάμε επιτόπιο και πάμε χεράκια. Περιστροφές εδώ. Ανοιχτές παλάμες. Μπράβο. Πάμε 12 επαναλήψεις μπροστά. Πάμε και ανάποδα. 12 επαναλήψεις προς τα πίσω. Πολύ ωραία. Μένουμε στατική και πάμε τώρα. Προβολές μπροστά. Γύρισε. Προς τα εκεί, μπράβο. Και πάμε. Δεξί ποδαράκι μπροστά, ανάταση χεράκια. Μόλις φεύγετε εσείς, πάμε. Ναι. Τι θέλω, να κατεβαίνει κάθετα κορμός, ίσια η πλάτη μας, ψηλά χεράκια. Πάμε, κοιτάμε και πάνω. Όπου πάει το βλέμμα μας, τα χέρια. Πάνω, μπράβο.
Επαναφορά απέναντι. Πάμε. Μπράβο. Το πίσω ποδαράκι στο μετατάρσιο. Το μπροστά, μπράβο, και νικήσω και τα δύο γόνατα. Παιδιά, Γιάννη, να σου ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Γιατί γελάς, δηλαδή, δεν ξέρω να κάνω γυμναστική. Τι είμαι, τι είναι αυτό που σου προκαλεί το γέλιο. Ότι τα έχω παίξει. Τι να κάνω, καταρχήν. Δεν είμαι. Ανεβάσαμε. Φορά, όχι, ξέρεις τι, είναι και λίγο το μπλουζάκι. Είναι λίγο στενό, το μπαντελόνι. Δεν είναι όπως εσείς που έχετε ντυθεί όπως πρέπει. Άμα έρθω κι εγώ με τα αυτά μου, τα σορτσάκια μου, θα δεις πως όλα. Γι' αυτό την επόμενη φορά φορά και εσύ. Θα φορέσω αθλητικά. Και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν να είναι άνετοι. Λοιπόν. Να φοράνε ελαφρά ρουχαλάκια. Λοιπόν, ανοίγουμε πάλι πόδια και πάμε. Παλάμες κοιτάνε προς το ταβάνι και πάμε περιστροφούλες, κυκλάκια εδώ. Βλέπουμε. Βλέπε. Από τη νομική ζώνη, εδώ. Η νομική ζώνη. Όμικη, από τους ώμους, εδώ. Α, ομική. Κυκλάκια, εδώ. Βλέπουμε. Ανάποδα, γυρνάμε. Ανάποδα, γυρνάμε. Πάμε άλλες τρεις. Δύο, βγάλε αέρα, μπράβο, Αλέξανδρε. Πάμε τελευταία. Πολύ ωραία. Πάμε διατασούλα. Πιέζουμε εδώ. Δεξί χεράκι. Μένουμε λίγο. Μπράβο. Διατασούλα, πάμε και τ' άλλο. Ναι, με κοροϊδεύετε πάλι. Καλά, εντάξει. Πολύ ωραία. Γυρνάμε αντικριστά πάλι με τώρα τη Ζούλη. Δεν έχουμε τελειώσει. Όχι, πάμε άλλη μια διατασούλα. Διπλώνουμε τα χεράκια πίσω και σπρώχνουμε ψηλά προς τα πάνω. Αυτό δεν μπορώ. Κοίτα, έχω κοροϊδεύει. Μια χαρά είσαι. Εντάξει. Μέχρι εκεί. Γιατί, τώρα που τελείωσα την προθέμαση, μπορώ να κάτσω. Κάτσε να ξεκινήσουμε τις ασκησούλες και μετά προς το τέλος, στις δύσκολες, θα κάνεις και εσύ με τα αλτηράκια. Καλά, εντάξει. Μην το. Όσοι μας παρακολουθούν. Μην το δένεις και εσύ τώρα, δηλαδή, ότι όλα τα πράγματα. Εγώ θα σας παρακολουθήσω τώρα ως εσείς. Όλα μπορείς να τα κάνεις. Μπορείς να βάλεις και live ναι, που μας βλέπουν. Ναι, αυτό. Λοιπόν. Θέλω να πω τώρα σιγά σιγά με τα αλτηράκια μας. Όσοι δεν έχουν βαράκια αλτηράκια στο σπίτι τους, μπορούν να πάρουν όπως έχουμε πει τα μπουκαλάκια. Τα μπουκαλάκια, το νερό, τα πλαστικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτη άσκηση. Θέλω τα χεράκια ψηλά, ο βραχίο να συνευθεί με τους ώμους οι αγώνες μας. Και πάνω. Βλέπουμε. Δυναμώνουμε τους ώμους τώρα, ομική ζώνη. Εδώ. Ψηλά πάνω. Πάμε 12 επαναληψούλες. Mm-hmm. 3-4 σετ. Γράφω. Και μπορούμε να κάνουμε και παραλλαγή. Ψηλά πάνω, κατεβάζω και ανοίγω. Μπράβο. Κλείνω, ψηλά πάνω, κατεβάζω και ανοίγω. Πολύ ωραία. Παίρνουμε αναπνοές. 45 δεύτερα, όπως έχουμε πει, ως ένα λεπτό. Μας παρακολουθείτε. Διάλειμμα. Και πάμε να κάνουμε τώρα και στροφή κορμού. Ήμασταν εδώ. Μακραίνω τώρα χεράκια. Και πάμε. Γυρνάμε αριστερά. Εδώ, κλείνω, ψηλά πάνω, κατεβάζω και ανοίγω. Πάμε και από την άλλη μεριά. Κλείνω, ψηλά πάνω, κατεβάζω και ανοίγω, γυρνάω. Να το δείξουμε άλλη μια φορά. Να το δείξεις. Γυρνάμε, κλείνουμε, ψηλά πάνω, κατεβάζω και ανοίγω. Πολύ ωραία. Αυτές οι ασκήσεις είναι πιάνουν την νομική ζώνη, δελτοειδή, υπερακάνθιο. Πάμε τώρα να δείξουμε μια άσκηση. Πιάνουνε. Τους μύες. Του ώμου μας. Υπερά. Κάνθιο. Υπερά κάνθιο. Πού είναι αυτός ο μύς ακριβώς. Εδώ πέρα, στο πλάι. Α. Θα δείξουμε τώρα άλλη μια σκησούλα. Θα σου κάνω και ανατομία όπως κάνουμε κάθε φορά. Λοιπόν, φέρνουμε τα χεράκια πάνω. Αν δεν μπορούμε, είναι βαρύ το αλτηράκι μας, μπορούμε να αφήσουμε και να πιέσουμε το κάτω αλτηράκι. Το αφήνουμε κάτω, μπράβο. Και πιέζουμε και φέρνουμε το βραχίωνά μας στην ευθεία με τον ώμο. Και πάμε έξω στροφή πάνω, εδώ. Βλέπουμε. Mm-hmm. Αυτή είναι μια καλή άσκηση. Όσοι έχουν ενόχληση στον ώμο, κάνουμε τώρα ενδυνάμωση ή έχουν κάποια τενοντίτιδα, δηλαδή κάποια φλεγμονή πάνω στον τενοντά τους. Α. Εδώ. Μένουμε σταθεροί, ελαφρώς δικισμένα πόδια και πάμε εδώ. Βλέπεις την κίνηση. Ναι. Κατεβάζεις το αλτηράκι, επαναφορά πάλι πάνω. Τέλειο. 10 με 12 επαναληψούλες, 3-4 σετ. Μια χαρά. Αυτοί που έχουν τενοντίτιδα, φυσικά πάνε στο φυσικοθεραπευτή και τους λέει τι ακριβώς πρέπει να κάνουν, αλλά στην άσκηση τους επιτρέπει εκεί που έχουμε το όριο του πόνου, μέχρι εκεί που νιώθει ένα πόνο. Δεν πάμε να το ζωρίσουμε περισσότερο. Μέχρι εκεί που να. Να σου πω λίγο κάτι. Παρακαλώ. Γιατί το ξέρω και θέλω να το μάθω. Ναι. Αγκαθωτό, τον είπες. Υπερακάνθιο. Α, υπερακάνθιο. Εντάξει, και δελτοειδή. Πώς το θυμάμαι. Και τραπεζοειδή πιο πίσω. Καλά, αυτά τα ξέρω. Τραπεζοειδή, τετρακέφαλος, τρικέφαλος, μοιραίος. Πήγες κάτω, πήγες κάτω τώρα, στα πόδια. Εμείς δείχνουμε το πάνω μέρος σώματός μας. Α, ήθελα να σου δείξω ότι ξέρω πολλά. ότι είμαι πολύ διαβασμένος, ρε παιδί. Τώρα, επειδή πολλές φίλες μας είπαν να δείξουμε για χέρια,
Εννοείται ότι η μοχλός κινήσεώς μας βοηθάει όλο το σώμα. Δηλαδή, κάνουμε κάποιες ασκήσεις, βοηθάει και η πλάτη. Βοηθάει και το σίδος. Ακόμα και στα πόδια τα οποία στηριζόμαστε. Αυτό λέω, συνεργάζεται όλο το σώμα. Υπάρχει μια επιβάρυνση. Συνεργάζεται όλο το σώμα στη γυμναστική που κάνουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα με τα αλτηράκια μας. Να συνεχίσουμε. Παίρνουμε και τα δύο αλτηράκια. Και πάμε την εύκολη άσκηση για χεράκια μπροστά μπράτσα, όπως έχουμε πει. Κάμψη χεριών. Πάλι τοποθετούμε καλά το σώμα μας και ψηλά πάνω. Μαζεύω, κατεβάζω. Βλέπουμε. Α, θα το κάνουμε και αυτό. Ναι, ναι. Τι παρατηρούμε εδώ. Εδώ βλέπουμε. Χαμηλά η ώμη, κάμψη χεριών. Οι αγκώνες δίπλα στα πλευρά, σταθερή και μαζεύω χεράκια προς τα πάνω. Προσπαθούμε να μην σπάμε τον καρπό. Καρπός πύχης στην ίδια ευθεία. Πύχης. Ναι. Καρπός πύχης στην ίδια ευθεία. Πάμε άλλες δύο επαναληψούλες. Πολύ ωραία. Μένουμε. Πάμε τώρα να δείξουμε για τρικέφαλα. Γυρνάμε μέτωπο αντικριστά με τη Γιούλη. Ανοιχτά ποδαράκια. Πάμε να βάλουμε και λίγο την πλάτη να δουλέψει. Kickback, όπως λέμε. Τα χέρια εδώ. Σφίγγω κοιλιά, μαζεύω πίσω. Οι αγκώνες, οι βραχίονες έρχονται δίπλα στα πλευρά. Μακραίνω, έκταση, χεράκια. Βλέπουμε τρικέφαλα τώρα, το πίσω μέρος. Αυτό που θέλουν οι γυναίκες. Εδώ. Σπρώχνουμε. Μαζεύουμε. Μπορούμε να βάλουμε όλη την κίνηση, δηλαδή να δουλέψει καλά και η ομοπλάτη μας. Εδώ. Και βέβαια και εδώ πάλι το βάρος έχει να κάνει με το κατά πόσο μπορούμε εμείς ναι. να. Σταθερή, να μην πηγαινοφέρουμε τη λεκάνη δεξιά-αριστερά και μοχλός κίνηση. Πλάτη, οι αγκώνες έρχονται δίπλα στα πλευρά, χεράκια προς τα πίσω. Και θα το νιώθουμε τα αυτό, επιμηκύνουνε. Την κάνουν άσχη, θα την νιώθεις. Στα τρικέφαλά μας πίσω, στο τρικέφαλό μας. Μπορούμε, όσοι έχουν πρόβλημα με τα γόνατά τους, και σε καθιστή θέση. Να δείξουμε μερικές. Ναι. Επίσης και σε αυτό. Ναι, να κάτσουμε για πιο εξελιγμένους κτλ. Ωραία. Να δείξουμε τώρα μία. Ακουμπάμε γόνατο κάτω. Θα κάνουμε μια συνδυαστική άσκηση και μετά θα δείξουμε όσοι έχουν ενόχληση. Γιατί μπορεί να έχουν, αν έχουν ενόχληση στο γόνατό τους, μπορούμε να βάλουμε ένα μαξιλαράκι ή μια πετσετούλα να τη διπλώσουμε και να τη βάλουμε κάτω από το γόνατο. Τώρα θα κάνουμε συνδυασμό και κάμψη και έκταση χεριού πίσω. Θέλω ο αγκώνας, ο βραχίωνας μου, να έρθει να ακουμπήσει καλά στο γόνατο. Μακραίνω χεράκι. Το άλλο χέρι το φέρνω δίπλα στο πλευρό. Ωραία. Λοιπόν, κάνουμε. Εισπνέουμε με την εκπνοή. Κάμψη. Μακραίνω, κατεβάζω. Το άλλο χεράκι πίσω, έκταση. Μαζεύω. Το έχουμε. Εδώ. Ναι. Προσπαθούμε να μην ξεκολλάμε, να επιμηκύνουμε το άλλο χεράκι πίσω, εδώ. Έκταση. Το μακραίνω, το τεντώνω. Πολύ ωραία. Κατεβάζουμε. Και πάμε τώρα σιγά σιγά να κάτσουμε. Ο κλαδό ή σε δρέα θέση μπροστά από δαράκια. Ή εδώ. Ελαφρώς λυγισμένα γόνατο ή ο κλαδόν. Παίρνουμε το ένα αλτηράκι. Θες να το κάνεις κι εσύ. Γράφω τώρα το εσχυσιολόγιο. Στον καναπέ που είσαι. Είναι εύκολη άσκηση αυτή. Πιάνουμε και με τα δύο χέρια το αλτηράκι μας και το φέρνουμε πίσω. Ναι, μπορώ όμως και χωρίς να κάνω την κίνηση. Πάμε. Ναι. Και ψηλά πάνω, μακραίνουμε. Πίσω, μαζεύω και μακραίνω. Οι αγκώνες, μπράβο. Σταθεροί, κοιτάνε προς τα πάνω. Και αυτό εγώ, ξέρεις. Ναι. Ναι, το κάνω και με. Για να σε δω. Γιατί δεν μπορώ να το κάνω όπως και το κάνει ένα. Η Γιούλη, βλέπεις. Σταθερή. Α, και με ένα. Ωραία. Το κάνω εγώ στο γυμναστήριο, παιδί μου, αυτό. Ότι για τα τρικέφαλα. Το ξέρω. Πάμε και το άλλο χεράκι. Ένα λάξ. Αφού έκανες τη μία, μπράβο. Το ένα χέρι, πάμε και το άλλο. Πάλι εδώ. Σφίγγουμε, σμιλεύουμε το πίσω μέρος του χεριού μας. Να σου πω κάτι. Και θέλω. Ναι. Μπράβο, Γιούλη, αφήνουμε. Ναι. Και θέλω και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν να βάζουν όλο και το σώμα και το μυαλό. Δηλαδή, κάνουμε αυτή την κίνηση να σκέφτονται να σφίγγουν. Δηλαδή, δυναμώνουμε το τρικέφαλο στην κίνηση να σφίγγουν από μόνοι στον τρικέφαλό τους. Καταλαβαίνω. Εννοώ. Ναι, εννοείς. Θέλει αυτοσυγκέντρωση. Αυτοσυγκέντρωση. Αυτό είναι το βασικό. Ναι. Άρα στην ουσία βοηθάμε με όλες αυτές τις ασκήσεις, βοηθάμε. Χέρια, ομική ζώνη, το πάνω μέρος του σώματός μας. Που μας ζητήσαν οι τηλεθεατές να δείξουμε σήμερα. Μάλιστα. Μπορούμε να κάνουμε και κάποιες άλλες και ξαπλωτή τελείως. Να δείξουμε και μία ξαπλωτή. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά να ξαπλώσει η Γιούλη στη μία πλευρά. Ή να το δείξω κι εγώ. Είμαστε εδώ. Παίρνουμε το αλτηράκι. Πάμε, ακουμπάμε στη δεξιά μας πλευρά. Μπράβο, μακραίνω ποδαράκια. Τώρα, αν έχουμε πόνους στον ώμο μας, μπορούμε να βάλουμε, να διπλώσουμε μια πετσετούλα και να τη βάλουμε στο πλευρό μας. Φέρουμε το αλτηράκι εδώ και πάμε προς τα πάνω.
Βλέπουμε. Ναι. Α, είναι πάλι εδώ, ναι, για τον νόμο. Ελαφλώς λυγισμένα ποδαράκια. Να το δείξουμε και πιο κοντά για να το καταλάβει ο κόσμος. Εδώ, στροφή πάνω και κατεβάζω. Μάλιστα. Αν έχουμε ενόχληση στον αυχένα μας, μπορούμε να μακρύνουμε χεράκι και να κουμπίσουμε το κεφάλι μας. Οι πιο προχωρημένοι, χεράκι και εδώ. Καλή στάση σώματος και κάνουμε την κίνησή μας. Ωραία. Τέλειο. Πώς κάνουμε την... Από θεραπεία μπορούμε να κάνουμε 5-8 λεπτάκια επιτόπιο, να κατεβάσουμε πάλι παλμούς ή σκηνάκια άμα έχουμε στο σπίτι μας και μετά να κάνουμε stretching, τις διατάσεις μας. Να δείξουμε μία αυτό ασκήση. Μέχρι, ναι, να το δείξουμε μία φορά. Πάμε λίγο, πιέζουμε εδώ, χεράκι, που δουλέψαμε χεράκια προς τα πίσω, μπράβο, για τον τρικέφαλό μας. Μένουμε γύρω στα 15 δευτερόλεπτα στο ένα χέρι, αλλάζουμε, πάμε και στο άλλο. Μπράβο, πάμε και μια αναπνοούλα, παίρνουμε βαθιά, εισπνοή ψηλά πάνω και βγάζουμε όλο τον αέρα κάτω. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν. Λίγο χορευτικό βέβαια, όπως το κάνω εγώ. Μου βγαίνει λίγο το dance. Ναι. Μπράβο ρε παιδιά. Να σου πω και την επόμενη εβδομάδα θέλω να μου προετοιμάσεις λίγο και κάποιες ασκήσεις για την κατάσταση που βρισκόταν πριν από ένα χρόνο περίπου, 9 μήνες, 8 μήνες, πόσο καιρό. 6,5 μήνες. Επίσης Ιούλη. Όμως έχουμε σκεφτεί και γάμπες. Α, να ναι. Εστιάσουμε και στις γάμπες. Πολλοί κόσμος έχει και πολλές γυναίκες έχουν πρόβλημα, παιδιά, με τις γάμπες. Μπορεί να έχει ένα τέλειο κορμί και η γάμπα γάμπες, γλουτούς, για να μην... Δεν χρειάζεται να βάζω η συνέχεια. Η γυναίκα όταν έχει γάμπα και γλουτούς και ο άντρας βέβαια. Ναι, να μην βάζουν τα κούνια συνέχεια. Ναι. Ίσιο το ποδαράκι. Ναι, παιδιά, τώρα θα δεν υπάρχει. Δύο, ωραία, αυτό θα δείξουμε την επόμενη φορά. Και, εδώ, έχουμε, λοιπόν, και έχουμε χρόνο όλοι τώρα πλέον, δηλαδή, και ναι, με αυτά που μας συμβαίνουν στο σπίτι μπορούμε να κάνουμε 20 και λεπτά. Σαφώς και ελπίζουμε να έχουμε χρόνο, αλλά όχι να μας συμβαίνουν αυτά, αλλά δυστυχώς με αυτά που μας συμβαίνουν ο χρόνος θα είναι και με την τηλεργασία που βοηθάει τώρα έτσι όλο αυτό που ζούμε ενισχύει την τηλεργασία, άρα αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να είμαστε όχι με πολύ κόσμο. Εσύ φαντάζομαι ότι θα έχεις πολύ ιδιαίτερα, αλλά θα ξεκινήσεις και τα... Εμείς συνεχίζουμε στο Future Fitness, σαφώς. Πάντα κατόπι ραντεβού, ένα-ένα άτομο. Με όλα τα μέτρα προστασίας και τα λοιπά. Πάω σε ένα μικρό διαφημιστικό να μην και πω επιστρέφω. Που είμαστε, εμείς. Ναι, αυτό λέω και επιστρέφω για να κλείσω αυτή την εκπομπή. Ωστόσο, ο κόσμος όλος, λέμε αν υπάρχει και ένας-δύο τηλεθεατές, γιατί νομίζω ότι όλοι πια το ξέρουν, πρέπει να καταλάβει ότι η ερώτηση είναι μία και η απάντηση μονόδρομος. Ρωτάω και λέω, πού είμαστε... Εδώ είμαστε! Αν η αγορά επιπλών είναι σημαντική, τότε το όνομα είναι ένα. Έπιπλα αγορά Νικέας. Έπιπλα για όλο το σπίτι, σε μοναδική ποιότητα και τιμή. 35 χρόνια κοντά σας, με μοναδικές λύσεις και προσφορές δικής μας παραγωγής στις διαστάσεις που θες. Κάνε μία από αυτές δική σου και άλλαξε το σπίτι σου. Αποστολή σε όλη την Ελλάδα. Τηλέφωνο 210-9211-100 και www.epiplagoranikeas.gr. Επιπλαγοράν Ικέας. Κάνει την τσέπη σου να χαμογελά. Γεια σας, είμαι ο Λάκης Γαβαλάς. Γεια σου. Και εμείς είμαστε όχι απλά οι τυχεροί, αλλά οι πλέον κολόφαντοι, μιας και ένας άνθρωπος όπως εσένα μας δίνει συμβουλές για τη ζωή. Ένα πράγμα το οποίο μας επιτρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά να κάνουμε κάποιες ασκήσεις για να μπορούμε να έχουμε έναν ανώδυνο, άνετο και κυρίως ακίνδυνο και ανθόσπατο βίο. Ένα, δύο, τρία, ένα, δύο, τρία, σήμερα θα δούμε τι με έχει διδάξει η ζωή. Άχου, δεν το πιστεύω. Τι μεγαλοψυχία! Όταν 9 μηνών παιδί έπρεπε να βαφτιστώ... Ασύλληπτο. Όλα. Ακριβώς. Με ρίξανε στα βαθιά. Πώς σε βάφτισαν και σε ρίξαν στα βαθιά, σε δεξαμενή. Σε μια κολυμπήθρα, μόνο και μόνο για να πάρω το όνομά μου. Ενώ εσύ ήθελες να πάρεις το μετάλλιο και στην κολύμβηση. Ναι, τι μετάλλιο. Κάνε χάλκινο θα ήταν. Χάλκινο. Δεν στο παγώ. Τι έκανα εγώ. Τους πέταξε το μετάλλιο στη μούρη γιατί δεν σου δώσαν το χρυσό και έφυγες. Κοίταξα
ωραία τις πάνες που μετήληξαν τις λαδόπανες που λέμε. Τους πέταξες τις λαδόπανες στη μούρη μιας και δεν σου άρεσε το ύφασμα και έφυγες. Και βγήκα πιο λαμπερός και γαλιστερός από ποτέ. Έπεσες παιδί στο νερό και βγήκες πίσω λαμπίδα. Και ποιο είναι το δίδαγμα της βουτιάς στα βαθιά νερά της Κολυμβήθρας? Ότι και να πέσεις στα βαθιά, είναι στο χέρι σου να ξαναβγείς και να λάμπεις. Τι είναι η ζωή? Μια θάλασσα. Και εμείς καπετανέοι. Διότι ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα της Κολυμβήθρας φαίνεται. Τον πήγε στον πάτο ο παπάς και αυτός τι έκανε? Πετάχτηκε στην επιφάνεια αστραποβολώντας όμως. Ψασμένο το όνομά σου, μεγαλοδύναμε. Παναγία μου, το έκανε το θαύμα σου. Τη ζωή που είναι άσπλαχνη, κακούργα και μπαμπέσα. Όλοι φροντίζουν. Τι άλλο? Τι άλλο? Ξέραμε το τι για να ξέρουμε και το άλλο. Από σένα περιμένουμε να μάθουμε κι εμείς. Να σε καπελώσουν. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν θέλω να το πιστέψω. Πρέπει. Ναι, όχι, δεν πάει ανθρώπου μου. Και να πρέπει, πώς να το πιστέψεις αυτό? Τόση κακία πια. Έλατε, αυτό λέω κι εγώ. Το σωστό τύπη είναι να διακτηνίζεις τον οποιονδήποτε θέλει το κακό σου. Τέλειο. Σατανικό το βρίσκω, δηλαδή. Δηλαδή θα τον σκανάρουμε με το κινητό μας και θα τον στέλνουμε στην κόλαση. Μπορεί στον παράδεισο να έχει καλύτερο κλίμα, αλλά στην κόλαση έχει καλύτερη παρέα. Τότε να τον στέλνουμε στον Βόρειο Πόλο να κάνει παρέα με τις αρκούδες. Άσχημη παρέα, είναι η αρκούδα. Ναι. Όχι. Στη ζωή δεν είναι ότι πρέπει να επισκεφτείς τον οπτικό σου γιατρό για να σου βάλει κάποιο τα γυαλιά. Ποιον να επισκεφτώ, τον ουρολόγο? Στα βάζει ο καθένας. Και ο ψυχίατρος και ο οδοντίατρος και ο κουλίατρος. Ό,τι ώρα θέλει και όπως θέλει και με την έννοια που θέλει. Μια περιβαίωσα τρέλα υπάρχει στην ατμόσφαιρα, έτσι? Και ποιο είναι το δίδαγμα της παραβολής? Αν θέλεις να σε βλέπει κάποιος πατάματα, κάνεις αυτό. Αν δεν με σε βλέπει, κάνεις αυτό. Τόσο απλά! Αχ, Θεέ μου, σε ευχαριστώ που με καταδίκες να ζω έτσι τόσο απλά! Και εκεί απάνω καγγέλασε η ουλάνομα. Μοναχός σου χόρευε και όσο θέλεις πίδα. Επίσης ματαιώτης ματαιωτήτων τα πάντα ματαιώτης. Επίσης να χορέψεις και να πηδήσεις παρέα με άλλο κόδι. Ή ο χορός του Ζαλόγου είναι ο καλύτερος θάνατος. Μαύρη μαυρίλα πλάκωσε. Μαύρη σαν καλιακούδα. Όχι. Όχι. Ζει το ψάρι στη στεριά. Είναι η καλιακούδα άσπρη. Περίεργα πράγματα. Το δίδαγμα για μένα είναι ότι ποτέ δεν πρέπει να είσαι μόνος. Καλεβούστα μπατσά. Εν τι σου λέγα πριν, χόρεψε και πίδα παρέα με κόσμο. Μην πηδάς στο Ζάλογο. Δεν κάνουν όλες για σουλιώτισες. Πολύ σίγουρος είσαι. Ναι, υπάρχουν σουλιώτισες και στις μέρες μας, αλλά δρούν κατά μόνας. Οι αγκαλιές με άλλους ανθρώπους είναι αυτό που ενώνει ψυχές. Δηλαδή να πιάνουμε στα καλά καθούμενα όποιον περνάει και να τον αγκαλιάζουμε. Να φύγει ο τείχος να αγκαλιαστούμε. Και κάνει τεράστια δημιουργία στην Ιφίλιο. Τι νέο ήταν αυτό? Πάρε τηλέφωνο στους όλους. Πόσο χάρηκα! Και εσύ είσαι μέρος της Ιφίλιου. Τι καταλαβαίνεις τώρα εσύ από αυτό? Ότι είμαι κι εγώ μια Ιφίλιος και πρέπει να αγκαλιάζω τις άλλες Ιφίλιους. Όπως οφείλει να κάνει κάθε ηφίλιος που σέβεται τον εαυτό της. Κατάλαβε, τώρα που μου το εξήγησες το έχω καταλάβει. Το έχω κάνει κτήμα μου από τώρα αυτό. Η ευθυγράμμιση του σώματος και του μυαλού. Τι λέει? Δεν ξέρω. Αλλά το ύφος πρέπει να έχει δει. Είναι πρίκα για να μπορείς να αντιμετωπίσεις τους άλλους και αυτοί σε σένα. Πετάει ο γάνδαρος, πετάει. Πετάει, πετάει. Καλές πτήσεις. Το μακιγιάζ γίνεται για να καλύψεις κάποιες ατέλειες του προσώπου. Α, ναι, το είχα ξεχάσει αυτό. Ναι, χρόνια τώρα το μακιγιάζ είναι για το πρόσωπο και το στοκάρισμα είναι για τον τοίχο. Αν και πολλοί μπερδεύονται και κάνουν το αντίθετο. Πες το ψέματα! Αυτό κάνω! Την ψυχή σου όμως τη θωρακίζεις με το χαρακτήρα σου. Η σοφή γριάκου κουβάγια. Ευχαριστούμε το Λάκη για τις πολύτιμες αχρυσάφτες συμβουλές, παύλα παραβολές που μας έδωσε. Θα τις κάνουμε Ευαγγέλιο ζωής. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, κυρίως κάνουμε υπομονή, διότι... Η ζωή είναι σαν ένα παιχνίδι με τραπλόχαρτα. Ποτέ δεν ξέρεις τι χαρτί θα σου μοιράσει και κανείς δεν παίζει το παιχνίδι με τον ίδιο τρόπο. Όμως ευτυχώς υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τρόποι για να βγεις κερδισμένος.